Αν πιστεύετε ότι για την επιδημία της παχυσαρκίας στο δυτικό κόσμο φταίνε αποκλειστικά οι θερμίδες, είναι πιθανόν να σας έχουν παραπλανήσει κάποιοι ειδικοί που με κάποιο τρόπο σχετίζονται με τις βιομηχανίες σκουπιδοτροφών. Άρχισα να ασχολούμαι επαγγελματικά με την ιατρική διατροφολογία, απόλυτα πεπισμένος ότι 300 θερμίδες από φακές δεν είναι το ίδιο πράγμα με 300 θερμίδες αναψυκτικό. Όμως, οι βιομηχανίες που παράγουν αναψυκτικά θέλουν να πιστεύετε ότι 300 θερμίδες αναψυκτικό είναι το ίδιο με 300 θερμίδες φακές. Γι' αυτό εστιάζουν ξανά και ξανά στο πόσο τρώει κάποιος και όχι στο τι τρώει. Μετά από δεκαετίες μελέτης και ερευνών και 25 χρόνια κλινικής δουλειάς στον τομέα της παχυσαρκίας, έχω καταλήξει ότι αυτή είναι η σημαντικότερη πλάνη σε αυτόν τον τομέα. Και πιστεύω ότι οι βιομηχανίες σκουπιδοτροφών θέλουν να πιστεύετε ότι οι θερμίδες είναι το σημαντικότερο πρόβλημα σε σχέση με την επιδημία της παχυσαρκίας. Γιατί με αυτόν τον τρόπο μπορούν να παράγουν τροφές με μηδαμινή θρεπτική αξία και να τις εξισώνουν με τροφές που είναι γεμάτες θρεπτικά συστατικά αλλά αντίστοιχες θερμίδες. Οι βιομηχανίες που παράγουν σκουπιδοτροφές θέλουν να πιστεύετε ότι οι θερμίδες είναι το πρόβλημα που έχει προκαλέσει την επιδημία της παχυσαρκίας και δυστυχώς συχνά χρησιμοποιούν και την επιστήμη και επιστήμονες για να το υποστηρίξουν. Αυτός είναι ο λόγος που πολλοί διατροφολόγοι συχνά επιμένουν σε τροφές μηδαμινής διατροφικής αξίας όπως τοστάκια, χυμούς, κουλουράκια, μπισκότα και αναψυκτικά χωρίς θερμίδες. Έχουν πιστεί ότι μόνο οι θερμίδες παίζουν ρόλο, αλλά η πραγματικότητα είναι τελείως διαφορετική. Σίγουρα σε αυστηρό εργαστηριακό πλαίσιο 240 θερμίδες από καρότα και 240 θερμίδες από ένα αναψυκτικό θα έχουν σχεδόν την ίδια επίδραση στο σώμα. Όμως για να καταναλώσει κάποιος 240 θερμίδες από αναψυκτικό μπορεί να του πάρει μερικά δευτερόλεπτα, ενώ για να μασίσει καρότα που περιέχουν 240 θερμίδες πρέπει να μασάει για 2,5 συνεχόμενες ώρες. Το νούμερο δεν είναι τυχαίο, έχει γίνει μελέτη. Αλλά ακόμα και να καταφέρει κάποιος να μασίσει 5 κούπες από καρότα που αντιστοιχούν σε 240 θερμίδες, ο κορεσμός που θα του δημιουργήσουν θα διαρκέσει για πολλές ώρες, γιατί θα πιάσει μεγάλο χώρο στο στομάχι που θα δυσκολευτεί να διαχειριστεί τόσο μεγάλη ποσότητα τροφής. Αντίθετα, καταναλώνοντας 240 θερμίδες από ένα αναψυκτικό, το πιο πιθανό είναι ότι μέσα σε το πολύ μία μισή ώρα, όχι απλά να μην νιώθουμε κορεσμό, αλλά να πεινάμε κιόλας. Το ίδιο συμβαίνει και με τη γυμναστική. Οι εταιρείες που παράγουν αναψυκτικά θέλουν να σας κάνουν να πιστεύετε ότι ο λόγος που έχετε αυξημένο βάρος είναι ότι δεν κάνετε γυμναστική. Μια γυναίκα 40 ετών με ύψος 1,65 μέτρα και βάρος 75 κιλά, αν έχει πλήρως καθιστική ζωή, καταναλώνει 1.700 θερμίδες την ημέρα. Αν ξεκινήσει γυμναστική 3 φορές την εβδομάδα, από 1 ώρα τη φορά, τότε η δαπάνη ενέργειας αυξάνεται στις 1.800 θερμίδες την ημέρα. Πράγμα που σημαίνει ότι μπορεί να καταναλώνει λίγο περισσότερο από ένα κεσεδάκι γιαούρτι 2% την ημέρα. Δεν είναι ότι μπορεί πραγματικά να φάει περισσότερο. Άσε που το να ξεκινήσει κάποιος γυμναστική 3 φορές την εβδομάδα από 1 ώρα δεν είναι κάτι εύκολο. Άρα μη δικαιολογείτε τον εαυτό σας αναβάλλοντας την προσπάθεια να υιοθετήσετε σωστή διατροφή με τη δικαιολογία ότι το πρόβλημά σας είναι η έλλειψη γυμναστικής. Το πρόβλημα πάντα είναι η σωστή διατροφή. Ούτε η ποσότητα, ούτε η έλλειψη γυμναστικής. Η γυμναστική έχει να προσφέρει τεράστια ωφέλη για την υγεία, αλλά δυστυχώς για την απώλεια βάρους έχει νόημα μόνο αν κάποιος γυμνάζεται 2 ώρες την ημέρα και είναι άντρας 20-25 ετών. Για όλες τις υπόλοιπες περιπτώσεις ανθρώπων, η γυμναστική σε καμία περίπτωση δεν αρκεί για να εξορροπήσει την κακή ποιότητα τροφής. Οι θερμίδες έχουν νόημα μόνο όταν κάποιος τρέφεται υγιεινά. Σπάνια όμως έχω δει ανθρώπους να τρέφονται υγιεινά και να πω με σιγουριά ότι το αυξημένο βάρος τους οφείλεται στη μεγάλη ποσότητα τροφής που καταναλώνουν. Αυτό συμβαίνει γιατί οι σωστές τροφές συνήθως έχουν πολύ χαμηλή πυκνότητα θερμίδων και είναι πολύ δύσκολο να φάει κάποιος υπερβολικά. Αλλά ακόμα και να φάει υπερβολικά, ο κορεσμός θα τον εμποδίζει να φάει και άλλο σύντομα.
Οι σωστές τροφές κατά κάποιον τρόπο μας προστατεύουν από την υπερκατανάλωση. Αυτό όμως δεν θα συμβεί με ένα τοστάκι. Αν φτάσατε μέχρι εδώ, φαίνεται το θέμα της υγιεινής διατροφής σας ενδιαφέρει. Αξίζει τότε να πατήσετε το βίντεο που εμφανίζεται στα δεξιά μου, που σας δείχνει ποια διατροφικά σκουπίδια σας σερβίρουν οι βιομηχανίες σκουπιδοτροφών ως υγιεινές τροφές. Θυμίζω ότι πατώντας το κουμπί μου αρέσει και κοινοποιώντας το βίντεο με βοηθάτε πολύ. Σας ευχαριστώ.